Γκρινιάζεις για τις μπάμιες. Σου κακοπέφτει το σπανακόριζο. Νομίζεις ότι ο πατσάς είναι χάλια. Έχεις δίκιο, είναι όλα απέσια. Αλλά δεν είναι και Super Blacks. Γεια σας άτομα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που σας ξαναβλέπω. Παρόλο που στην πραγματικότητα δεν σας ξαναβλέπω, βλέπω απλά απέναντι μου μία κάμερα. Τρεις κάμερες. Okay. Είμαι όμως σίγουρος ότι είστε έτοιμοι για ένα ακόμα Super Blacks, ένα μακρινό ταξίδι στο οποίο θα ταξιδέψουμε υπερατλαντικά, υπερειρηνικά και θα προσγειωθούμε στη μακρινή και αφιλόξενη και αχανή Αυστραλία. Η Αυστραλία είναι η χώρα των Boomerang, της Kylie Minogue, του Thor και του Wolverine, των Koala, των Καγκουρό και των Boomerang. Το ξέρω, το είπα και πριν, αλλά πριν το πέταξα και τώρα ξαναγύρισε. Η Αυστραλία είναι η χώρα στην οποία τρώνε Witch the Grubs ή όπως λένε με ντόπια προφορά. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Witch the Grubs είναι ας πούμε οι νύμφες ενός είδους κακάσχημης πεταλούδας. Πεταλούδα το λέω εγώ που είμαι άσχετος και δεν ξέρω τι μου γίνεται. Στην πραγματικότητα ανήκει στα λεπιδόπτερα και έχει το επιστημονικό όνομα Endoxylla λευκομόχλα. Πάμε όμως λίγο πιο πίσω πριν αυτό το πανέμορφο πλάσμα βγάλει φτερά. Μιλάμε για την προνύμφη του. Ένα πλασματάκι που ζει σε ένα είδος ακακίας που λέγεται Witchetty Boost και από εκεί παίρνει το όνομά της Witchetty Grub. Έχει αρχικά απέσια, άσπρη, γλιτσερή όψη και στην πορεία βγάζει χνουδάκι και γίνεται ακόμα πιο άσχημη αν αυτό είναι δυνατό. Είναι αρκετά μεγάλη και μπαμπάτσικη και φτάνει περίπου 8 με 10 εκατοστά σε μήκος. Παραδοσιακά τις έτρωγαν μόνο οι αβορίγινες, αλλά πλέον όλο και περισσότεροι τις αναζητούν σαν θρεπτική λιχουδιά γεμάτη πρωτεΐνες. Μπορεί να καταναλωθεί ομοί, αλλά συνήθως την τρώνε ή ψημένη στα κάρβουνα σε σουβλάκι ή deep fried. Ο συνδυασμός γεύσης και υφής περιγράφεται σαν scrambled eggs που έχουν γεύση ξηρών καρπών, αλλά στην πραγματικότητα η νύμφη είμαι σίγουρος ότι έχει γεύση από ξηραμένη ανθοδέσμη, μπακαλιάρο και πριονίδι. Θυμίζει μια νύμφη σε ένα γάμο που κανείς δεν θέλει να πάει, με έναν DJ που κανείς δεν θέλει να χορέψει με τα τραγούδια του, φέρνει στο μυαλό διαζύγιο, δικαστικά έξοδα και δεν θέλω να έχει καμία σχέση με τη διατροφή μου. Super Blacks, καλή όρεξη! Super